Hey guys, σήμερα αποφάσισα, ναι, σήμερα θα κάνω ένα βίντεο που θα μιλάω σχετικά με το bullying και γενικότερα αυτά που γίνονται από ό,τι έχω παρατηρήσει στα γυμνάσια και γενικότερα στα σχολεία. Θέλω να πρώτα, βασικά δεν είναι μόνο στα γυμνάσια, είναι γενικότερα στη ζωή του ανθρώπου. Και στο YouTube και σε σχόλια, πόσους από σχόλια, φωτογραφίες και γενικότερα λόγια, γιατί τα λόγια είναι περισσότερο από τα χτυπήματα, πώς μπορείτε να καταστρέψετε τη ζωή ενός ανθρώπου. Και επειδή έχω περάσει πάρα πολλά στη ζωή μου, θέλω να μιλήσω γι' αυτό και δεν με νοιάζει το τι θα πείτε, απλά εγώ θέλω να πω. Στο δημοτικό, 2 χρόνια, επί 2 χρόνια, στην 5η και στην 6η, με κορόιδευαν για τα κιλά μου, για οτιδήποτε άλλο και γενικότερα ήμουν χάλια. Συνεχώς έκλαιγα κάθε μέρα και με κορόιδευαν και που έκλαιγα, αλλά δεν σκέφτομαι την ψυχολογία μου, πώς ήμουν εκείνη την ώρα. Το καλοκαίρι, κάπου το καλοκαίρι, άρχισα να το παίρνω πιο σοβαρά και γενικά άρχισα να κάνω χαρακές και ακόμη κάνω και οτιδήποτε τέτοιο, γιατί δεν ξέρω, αλλά κατά κάποιο τρόπο ένιωθα πιο καλά όταν έκανα χαρακές και εντάξει, συνεχίζω και κάνω γιατί νιώθω πιο καλά με αυτό. Βασικά με έχουν φτάσει σε τέτοιο σημείο που για να νιώσω καλά πρέπει να χαρακώνομαι, δηλαδή σαν έχω πρόβλημα ένα πράγμα. Και έχω παρατηρήσει πως γίνεται συνεχώς, στα γυμνάσια κυρίως, πως όταν μαθευτεί κάτι, σε μια παρέα ας πούμε 5-6 άτομα, θα μαθευτεί, βασικά να μαθευτεί στα δημοφιλή άτομα. Από εκεί και πέρα μαθαίνετε σχεδόν σε όλη την πόλη που μένεις και κυρίως από ό,τι κατάλαβα από φωτογραφίες μπορεί να καταστραφεί όλη η ζωή, ακόμη από λόγια και από φωτογραφίες καταστρέφεται όλη η ζωή. Και έχω περάσει πάρα πολλά και ειδικά όταν με εκμεταλλεύονται και με έχουν εκμεταλλευτεί πάρα πολλές φορές και δεν είναι και ό,τι καλύτερο, γιατί έχω φτάσει σε σημείο να θέλω να πεθάνω και να έχω κάνει τόσα από πίσω αυτοκτονίας και απλά να με έχουν συγκρατήσει και να με έχουν σώσει οι άνθρωποι που με αγαπάνε. Και κοντά μου έχουν μείνει οι άνθρωποι που ήταν πραγματικοί μου φίλοι και με αγαπούσαν πραγματικά και με αγαπάνε. Γιατί όλοι οι άλλοι τώρα που ήρθαν τα δύσκολα έκοψαν πέρα. Και δεν είναι αυτό, απλά και γενικά είδα και ένα σχόλιο στο YouTube και επειδή αυτό το σχόλιο κατάλαβα, αλλά δεν έχω βρει από ποιον είναι, και δεν με ενδιαφέρει κιόλας από ποιον είναι, αλλά απλά λογικά θα είναι από τη Λαμία από μένα. Γιατί αυτό το συμβάν που έχει γίνει με μένα, από ό,τι έχω καταλάβει, εκτός ότι έχει μαθευτεί και σε άλλες πόλεις και χωριά και διάφορα άλλα, αλλά πιο πολύ όλη η Λαμία το ξέρει αυτό. Και μου σχολίασε κάτι και εντάξει, το καταλαβαίνω, θα υπάρχουν haters, κάτι που θα κοροϊδεύουν, οτιδήποτε άλλο που θα με μισούν και δεν με ενδιαφέρει το σχόλιο, ούτε αυτό. Απλά θέλω να πω ότι από ό,τι κατάλαβα, στην εποχή που ζούμε, κανένας δεν έχει προσωπική ζωή, γιατί όλοι ανακατεύονται στη ζωή των άλλων. Και γενικότερα υπάρχουν άτομα που θα στο παίξουν φίλοι και θα είναι, πώς λέμε, φιλιφίδια, ένα τέτοιο πράγμα και θα σε κοροϊδέψουν. Παραδείγματος χάρη, είχα 6 χρόνια έναν κολλητό που πίστευα ότι είναι πραγματικός μου φίλος. Φανταστείτε, 6 χρόνια, αλλά δεν έχει σημασία το πόσα χρόνια. Και με πρόδωσε, δηλαδή, ότι ήξερε πράγματα για μένα που δεν τα ήξερε κανένας και πήγαινε και τα έλεγε παντού. Και εκτός από αυτό, μια συμβουλή, μην εμπιστεύεστε κανέναν εκτός από τους γονείς σας. Κανέναν όμως. Κανέναν. Η φάση που ακούγεται απ' έξω, τέλος πάντων. Ναι, μην εμπιστεύεστε κανέναν εκτός από τους γονείς σας. Πιστέψτε με, θα την πατήσετε όπως την πάτησα κι εγώ. Και δεν θέλω να συζητήσω ούτε να σας μιλήσω για αυτό που συνέβη με μένα. Και γενικότερα δεν θέλω να το πω καθόλου αυτό, γιατί πιστεύω τα άτομα που είναι από τη Λαμία και ξέρουν τι έχει συμβεί θα καταλάβουν.
Και απλά δεν με νοιάζει ούτε τα dislikes, οι haters και αυτά, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Απλά το μόνο που θέλω είναι μια φορά να δω ανθρώπους που ασχολούνται με την προσωπική του ζωή και δυστυχώς όμως, σπάνια βρίσκονται τέτοιοι άνθρωποι που ασχολούνται μόνο με την προσωπική του ζωή. Και γενικότερα δεν ασχολούνται με τις ζωές των άλλων και όχι με την κακή την έννοια ότι άμα χαίστηκα με αυτόν, τι κάνει στη ζωή. Χαίστηκα τι κάνει και δεν με νοιάζει καν γι' αυτόν. Ή ακόμη και να αρρωστήσει δεν με νοιάζει, δεν πάει να ψαφείς και τέτοια. Όχι με την κακή την έννοια. Απλά σταματήστε το. Σταματήστε να κράζετε. Γιατί δεν θα θέλετε να βρεθείτε στη δικιά του θέση. Αυτήν που κράζετε. Και είναι ό,τι χειρότερο, γιατί έτσι καταστρέφετε μια ζωή. Αν ας πούμε κάποιος φτάσει σε φάση να αυτοκτονήσει, όπως εγώ, αλλά να μην έχει κανέναν όμως να τον σταματήσει ή τίποτα τέτοιο, απλά μην το κάνετε, γιατί χάνονται πολλές ζωές από αυτοκτονίες μέσω bullying και διάφορα τέτοια. Και σχετικά με το δικό μου θέμα, και αυτό που έχω πάθει εγώ, το έχουν πάθει πάρα πολλά κορίτσια, αλλά δεν έχουν ασχοληθεί τόσο πολύ μαζί τους όσο έχουν ασχοληθεί με μένα. Και εμένα υπάρχουν άτομα που με μισούν πάρα πολύ, αλλά τα γράφω στα 24 επαναπτυκτά μου και διάφορα. Και ούτε καν δίνω σημασία. Απλά εκεί που είχε σταματήσει όλο αυτό το θέμα, γιατί ντρεπόμουν μέχρι και να βγω από το σπίτι, δεν έβγαινα καθόλου. Γιατί με κορόιδευαν και δεν φοβόμουν κιόλας να βγω για το τι θα συμβεί. Και άρχισαν λίγο να με ξανακράζουν και να ασχολούνται με τη ζωή μου. Αλλά είναι ό,τι χειρότερο. Είναι ό,τι χειρότερο μπορείτε να κάνετε σε έναν άνθρωπο. Γιατί έτσι του καταστρέφετε τη ζωή. Και όταν φτάσει στο σημείο να αυτοκτονήσει και να μην τον προλάβει κανένας, οι περισσότεροι θα έχουν τύψεις, αλλά στις μέρες μας οι περισσότεροι άνθρωποι ούτε καν νοιάζονται. Το μόνο που σε νοιάζει, όταν θα πεθάνει αυτός ο άνθρωπος, θα τον βγάλουν, θα πάνε στον τάφο του, μέχρι και selfie θα βγάλουν στον τάφο του και θα πούν θα μας λείψεις πάρα πολύ και τις παπαριές. Και ξέρω εγώ είναι ότι χειρότερο αυτό και κάποιοι είναι τόσο ανέστητοι που ούτε καν ασχολούνται. Και απλά δεν θα θέλετε να σας συμβεί και πιστεύω, όχι, και θέλω τόσο γαμημένα πολύ, όσοι κράζουν να τους συμβεί το ό,τι χειρότερο και τους αξίζει το ό,τι χειρότερο, γιατί ξέρω εγώ γιατί να κάνουν τη ζωή του άλλου κόλαση και να μην θέλει να γίνει δικιά τους η ζωή κόλαση. Και ειλικρινά, να μου αν με κράξετε σε αυτό το βίντεο, απλά είδα το σχόλιο και από εκεί σκέφτηκα να φτιάξω ένα τέτοιο βίντεο και να σας πω και να σας μιλήσω για όλο αυτό. Και δεν με ενδιαφέρει ούτε καν θα ασχοληθώ ούτε με την επεξεργασία του βίντεο ούτε τίποτα. Απλά ήθελα να πω αυτό. Και τώρα ας με κράξετε, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Απλά σκεφτείτε πώς είναι η ζωή του άλλου. Σκεφτείτε να είστε στη θέση αυτού που κράζεται και πώς νιώθει. Το να τον κάνετε να κλαίει μονίμως, να κλείνετε στον εαυτό του, του κάνετε το ό,τι χειρότερο. Τον μισείτε, ωραία, βρίστε τον. Τέλος, μέχρι ένα σημείο όμως. Μην το παρακάνετε, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να σου καταστρέψουν τη ζωή, γιατί εμένα μου το έχουν κάνει πολλοί άνθρωποι, αλλά τουλάχιστον κάθισαν δίπλα μου και έμειναν δίπλα μου οι άνθρωποι που πραγματικά με αγαπάνε, οι αληθινοί μου φίλοι. Όλοι οι άλλοι είναι μαλάκες, γιατί μαλάκες είναι, ειλικρινά σας μιλάω, μαλάκες είναι. Απλά είναι ό,τι χειρότερο. Απλά. Και ειλικρινά, όποιος περνάει κάτι τέτοιο, ας το σχολιάσει και με μεγάλη μου χαρά μπορώ να τον βοηθήσω, γιατί κατά κάποιο τρόπο προσπαθώ να τα ξεπερνάω όλα αυτά και δεν με ενδιαφέρει. Και άλλοι που αν με λένε κάποια άψυχη, δεν είναι αυτό ότι είμαι άψυχη. Ποτέ δεν ήμουν άψυχη. Απλά τώρα είναι άψυχη γιατί με έφτασαν σε αυτό το σημείο. Και όχι άψυχη, βασικά άψυχη σε άτομα που έρχονται νέα, που έρχονται στη ζωή μου. Δηλαδή μπορεί να τους μιλήσω τόσο απότομα, αλλά δεν πρόκειται να τους καταδεχτώ στη ζωή μου κατευθείαν. Γιατί έτσι έκανα και την πάτησα και δεν θέλω να πω καν, όπως είπα και πριν, δεν θέλω να πω καν για αυτό το θέμα. Και γενικότερα προσπαθώ να κάνω μια νέα αρχή στη ζωή μου και δυστυχώς υπάρχουν κάτι μαλάκες που
ντε και καλά δεν με αφήνουν να κάνω μια νέα αρχή. Αλλά εδώ και κάτι μέρες τους έχω διαγράψει όλους που δεν ήταν δίπλα μου και προσπαθώ να κάνω μια νέα αρχή. Και δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Έχω τους ανθρώπους που αγαπάω και με αγαπάνε και μόνο αυτό μου φτάνει. Απλά σταματήστε να κράζετε και να κάνετε bullying. Είναι ό,τι χειρότερο. Απλά αυτό. Και δεν, όπως είπα και πριν, δεν θα ασχοληθώ καν με την επεξεργασία του βίντεο. Απλά ήθελα να το βγάλω, να βγάλω ένα τέτοιο βίντεο. Ένα απλό. Αυτά. Γιατί, και άμα θέλετε συγκεκριμένα να δείτε, όποιος θέλει να δει το σχόλιο, είναι το βίντεο που ανέβασα που λέω ότι είμαι καινούργια στο YouTube. Άμα ενδιαφέρεται κάποιος να πάει να δει το σχόλιο. Απλά αυτό, και δεν με ενδιαφέρει αν με κράξετε. Ούτε καν θα ασχοληθώ. Αυτό ήταν το βίντεο και απλά δεν νομίζω ότι θα ξανακάνω κάποιο τέτοιο βίντεο. Μόνο αυτό ήταν και τα άλλα βίντεο πιστεύω να είναι πιο ωραία, γιατί τα άλλα θα έχουν και επεξεργασία και οτιδήποτε τέτοιο. Απλά με αυτό ήθελα να μιλήσω. Τίποτα άλλο.